Έχει πολύ άκρη. Να το. Κάτσε εκεί τώρα. Ελπίζω να μην κάνει και μπαμ. Ωραίο πράγμα, βγάζει πολύ καπνό. Μόνο καπνό, όλο θόρυβο είναι. Good thing, very good. Το δικό μου το θέλω εγώ ρε. Θα γίνει το μεγάλο φόβ. Θα σκάσουν όλα τώρα. Κουρούνα πέτα. Πέτα μαλάκα. Γκολ! Όχι ρε μαλάκα. Μπράβο μαλάκα μου. Και έσκασε και το τέτοιο, το παγούτσικι. Έλα μας τώρα. Μαλάκα ακόμα θα το βγάζει. Πώς το έβγαλε. Όχι κάτω. Μαλάκα τελειώνει η κάρτα ρε. Τελειώνει η κάρτα μνήμης.